Η τεχνολογία βοηθάει τους πάντες και τα πάντα. Βοηθάει όμως και τους παγκοσμιοποιητές να μας φακελώνουν και να γνωρίζουν τα πάντα για μας. Αφού λοιπόν η πολυδιαφημιζόμενη ηλεκτρονική ταυτότητα προσφερθεί σε όλους τους πολίτες κάθε επιμέρους κράτους, είπαμε, των εξυγχρονισμένων κρατών που ανήκουν στα 3 υπερκράτη, αφού ο κάθε πολίτης θα έχει τη δική του ηλεκτρονική ταυτότητα, θα αρχίσουν τα παρατράγουδα. Ποια είναι αυτά? Ο τάδε έχασε την ηλεκτρονική του ταυτότητα. Θα πει κανείς, ας πάει να βγάλει μια άλλη. Δεν είναι τόσο απλά τα πράγματα. Διότι αν κάποιος που ξέρει πράγματα παραπάνω πάνω στη μικροηλεκτρονική, επιτρέψτε μου να πω για τον εαυτό μου, αν βρω την ταυτότητά σας, θα πάω σε ένα υπολογιστή, θα σας σηκώσω όλα τα χρήματα από την τράπεζα, θα αποδείξω, γιατί θα αλλάξω τίτλους ιδιοκτησίας που είναι γραμμένα εκεί μέσα, ότι μου πουλήσατε το σπίτι σας, ίσως και κανένα οικοπεδάκι, θα αποδείξω ότι πήρατε ένα δάνειο για χάρη μου, μου το δώσατε και θα το αποπληρώνετε εσείς, και για να μην λέτε πολλά, θα γράψω μέσα στο ποινικό σας μητρό ότι είστε και έμποροι ναρκωτικών για να πάτε φυλακή και να μείνω ήσυχος. Αυτά αν αρχίσουν να διαφημίζονται, αλίμονο αγαπητοί φίλοι, όλοι αμέσως θα αρχίσουν να αγχώνονται και να ψάχνουν για μια ταυτότητα που δεν χάνεται ποτέ. Ποια είναι αυτή η ταυτότητα? Κάτι το οποίο δεν θα βγει ξαφνικά και θα αρχίσουν να ρωτάνε, μα και τι θα κάνουμε τώρα? Κάτι το οποίο ήδη διαφημίζεται. Ήδη διαφημίζεται γιατί η αυξανόμενη εγκληματικότητα πρέπει και απαιτεί από τους επιστήμονες να δώσουν λύσεις. Τι λύσεις? Θα πρέπει να ξέρουμε πού είναι ο καθένας. Πώς? Μα ήδη το σκέφτεστε από μόνοι σας. Να το πω κι εγώ. Το εμφυτεύσιμο υποδερμικά βιοτσίπ ήδη κυκλοφορεί. Η εταιρεία Applied Digital Solutions στην Αμερική, δηλαδή εφηρμοσμένες ψηφιακές λύσεις, λύσει τα προβλήματά μας. Βέβαια, αδελφέ, τι κάνει? Μας έχει δώσει τον ψηφιακό άγγελο, Digital Angel, καθώς επίσης και το VeriChip. Τι είναι αυτά τα τσιπάκια? Καταρχήν είναι πάρα πολύ μικρά. Μικρότερα και από ένα κόκο ρυζιού. Πολύ λεπτότερα. Μπαίνουν κάτω από το δέρμα μας με μία απλή ένεση και έχουν τις εξής ιδιότητες. Πρώτον, ελέγχουν τη θερμοκρασία του σώματός μας. Δεύτερον, ελέγχουν την πίεση του αίματος. Τρίτον, ελέγχουν τους χτύπους της καρδιάς. Τέταρτον, ελέγχουν την αναπνοή. Πέμπτον, μέσω του Global Positioning System των δορυφόρων, δηλαδή μιας αλυσίδας δορυφόρων που γυρίζουν χωρίς να κοιμούνται, χωρίς να νηστάζουν, χωρίς να πεινούν, ακατάπαυστα 24 ώρες, 24 ώρες γύρω από τη γη, μας παρακολουθούν και εντοπίζουν πού είμαστε εδώ και τώρα. Φαντασιώσεις? Όχι βέβαια. Σύντομα θα δείτε αγαπητοί φίλοι ότι και στην ελληνική αγορά θα διαφημίζονται για ανθρώπους, γιατί ήδη διαφημίζονται για ζωάκια. Ο Δήμος Αθηναίων δήλωσε ότι όποιο κατοικίδιο συλληφθεί στον δρόμο χωρίς ηλεκτρονική εμφυτεύσιμη ταυτότητα με μικροτσίπ θα θεωρείται αδέσποτο και κατά πάσα πιθανότητα δυστυχώς θα υποβάλλεται σε ευθανασία. Στην Αμερική η οικογένεια Ιακώβ, Τζέικομπ, Αμερικανιστή, έτσι, όλοι πήραν το εμφυτεύσιμο βιοτσίπ, το οποίο ονομάζεται VeriChip της Applied Digital Solutions, και έτσι έχουν το γιατρό τους ανά πάση στιγμή δίπλα, γιατί ελέγχει κάθε βιολογική τους λειτουργία. Πλην τούτου, αν τυχόν Θεός φυλάξει κάποιον, τον απαγάγουν κάποιοι κακοί, οι δορυφόροι θα βρουν που είναι το θύμα και αμέσως η καλή αστυνομία θα πάει να το απελευθερώσει. Τι το πιο πρακτικό, και αυτά μην ξεχνάμε, ήδη υπάρχουν. Στο μέλλον θα έρθει η ηλεκτρονική ταυτότητα. Στο μέλλον θα βρούμε μπροστά μας τα προβλήματα της απώλειας ηλεκτρονικής ταυτότητας. Σε ποιο μέλλον? Σε εκείνο το μέλλον που θα έχουμε συνηθίσει την ύπαρξη των εμφυτεύσιμων κάτω από το δέρμα μας βιοτσίπ. Συμπτωματικά όλη η οικογένεια Ιακώβ, η Jacobs, στο δεξί χέρι το πήρε το εμφυτεύσιμο βιοτσίπ. Έτσι, το βιοτσίπ, το οποίο μάλιστα δεν θέλει και μπαταρία, αγαπητοί φίλοι, διότι παίρνει ενέργεια από τη θερμική ενέργεια του σώματος και από τους παλμούς του σώματος. Τι το πιο απλό, τι το πιο μοντέρνο, τι το πιο πρακτικό. Βιοτσίπ λοιπόν, βάλε και εσύ ένα, μπορείς. Τώρα, καλά, έχει εφαρμοστεί τίποτα από όλα αυτά? Μα φυσικά, στο Ισραήλ, στο αεροδρόμιο, στο Τελαβίβ, έχει ειδικά μηχανήματα όπου οι κάτοικοι του Ισραήλ, οι Ισραηλίτες, οι Ισραηλινοί,
όπως θέλετε πείτε τους, έχοντας εμφύτευα στο χέρι τους, έχουν ειδικά μηχανήματα που πάνε και βάζουν το χέρι, διαβάζει τον κωδικό του εμφυτευμένου βιοτσίπ το μηχάνημα και αμέσως σαν διαβατήριο που λειτουργεί αυτό τους αφήνει να περνούν από τους ελέγχους ασφαλείας. Να μην πάω τόσο μακριά, να έρθω κοντά. Όλα τα αλλιευτικά σκάφη στην Ελλάδα από πέρυσι έχουν φυτεμένο στο σκαρί τους ένα τέτοιο τσίπ, ώστε οι δορυφόροι να μπορούν να τα εντοπίσουν. Πολύ πρακτικό σου λέει. Όλα τα ταξί έχουν αρχίσει να το βάζουν. Ακόμα και τα αστικά στη Θεσσαλονίκη το έβαλαν. Θα πει κανείς ολόκληρο αστικό, θα το χάσουμε, τι το θέλουμε. Μα είναι και θέμα προπαγάνδας. Έτσι για να το συνηθίζουμε. Είπαμε όλα τα κατοικίδια θα πρέπει στην Αθήνα να το βάλουν, σιγά σιγά και στην υπόλοιπη Ελλάδα. Καθώς επίσης, αγαπητοί φίλοι, έχουμε δει και διαφημίσεις στην Θεσσαλονίκη σε αφίσες στους δρόμους που λέει χάθηκε, βρέθηκε με ένα βιοτσίπ. Τι έχουν πετύχει όμως οι παγκοσμιοποιητές ως τώρα? Πέτυχαν να ρίξουν όλες τις μοναρχίες σε όλο τον πλανήτη. Όλα αυτά ξεκίνησαν πριν 150 και βάλε χρόνια, όταν ξεσήκωσαν τους λαούς να ρίξουν τους βασιλιάδες και να ζητούν σύνταγμα. Έτσι οι λαοί ξεσηκώθηκαν, ρίξανε τις μοναρχίες, μερικές μείνανε μόνο σαν διακοσμητικά στοιχεία και παντού ψηφίστηκαν συντάγματα. Συντάγματα που σταδιακά έδωσαν δικαίωμα καθολικής ψήφου, δηλαδή οι πάντες να ψηφίζουν, οι ενήλικοι στο κάτω-κάτω. Όλοι λοιπόν ψηφίζουνε, αλλά θα ήθελα να ρωτηθούμε όλοι μαζί, όλες οι ψήφοι είναι πράγματι ισότιμες? Δηλαδή, είναι δυνατόν κάποιος ο οποίος έχει σώαστας φρένας, είναι λογικός και έχει πολύ μεγάλη πληροφόρηση να έχει ισότιμη ψήφο με κάποιον τον οποίο, βρε αδελφέ, επιτρέψτε να πω, δεν του κόβει και τόσο πολύ και έχει μηδενική πληροφόρηση και άγεται και φέρεται από τις προπαγάνδες της τηλεοράσεως? Όχι βέβαια, δεν είναι λογικό. Να λοιπόν που αυτό το οποίο δεν είναι λογικό ισχύει και το θεωρούμε όλοι τόσο ισχυρά δεδομένο που όποιος τολμήσει να το αρνηθεί θα είναι ρατσιστής, φασίστας, γραφικός και τα λοιπά και τα λοιπά και τα λοιπά. Όλοι λοιπόν άρχισαν να ψηφίζουν. Έτσι το αγελαίον και κοιμόμενον πλήθος άγεται και φέρεται από τις διαθέσεις των παγκοσμιοποιητών που πολλές φορές άσχετα με το τι ψηφίζει ο λαός, άλλη κυβέρνηση βάζουν αυτοί. Και είπαμε με ποιες μεθόδους. Μετά την εγκαθίδρυση των κρατών των εθνικών και μετά την εγκαθίδρυση των κοινοβουλευτικών δημοκρατιών, οι παγκοσμιοποιητές άρχισαν να συνενώνουν, και αυτό ήδη το ζούμε, να συνενώνουν τα εθνικά κράτη σε τραστ, σε ομάδες, όπως η Ευρωπαϊκή Ένωση, όπως η Ένωση Ειρηνικού Ασίας κτλ. Η Αμερικανική, για να δημιουργηθεί η Τριμερής Επιτροπή και τα τρία υπερκράτη. Αυτή τη στιγμή έχουν προχωρήσει σε δημιουργίες κοινοβουλίων μεγάλων των ευρύτερων περιοχών, έχουν υποσκάψει τα θεμέλια των δημοκρατιών, κρατώντας στο χέρι τους τους πολιτικούς, των οποίων τα ευαίσθητα σημεία, τα μαύρα αν θέλετε στην καριέρα τους τα γνωρίζουν και πολλούς από αυτούς δυστυχώς τους εκβιάζουν. Έχουν προχωρήσει στο να πείσουν τους πάντες ότι πρέπει να έχουν χαρτιά για χρήμα και βέβαια και μετοχές, ενώ οι ίδιοι αποθηκεύουν χρυσό και αγοράζουν γη. Έχουν πείσει τους πάντες ότι το καλύτερο που έχουν να κάνουν είναι να γίνουν υπάλληλοι και να μην υπάρχει η μεσαία αστική. Ας σκεφτούμε μερικά παραδείγματα. Εδώ στην Ελλάδα προσπαθεί κάποια εταιρεία να πείσει όλους τους ιδιοκτήτες ταξί να πουλήσουν τα ταξί τους και να γίνουν υπάλληλοι στην πρώην περιουσία τους. Να ήταν μόνο οι συμπαθείς τάξεις των οδηγών και ιδιοκτητών ταξί, πάμε στους φαρμακοποιούς. Ένα επάγγελμα καθιερωμένο, ένα επάγγελμα με καλές αποδοχές. Άλλη εταιρεία πλησιάζει φαρμακοποιούς, αυτό είναι σίγουρη πληροφορία, και τους ζητάει να πουλήσουν τις επιχειρήσεις τους και να μείνουν υπάλληλοι μέσα στην επιχείρηση που είχαν. Σου λέει, έλα εδώ φαρμακοποιέ, τι βγάζεις, 800-700 χιλιάδες και δεν είσαι σίγουρος. Σου δίνω 500, βρέξει χιονίσει, μου πουλάς και την περιουσία σου, παίρνεις και κάποια χρήματα να τα έχεις στην άκρη για ώρα ανάγκης. Η νέα παγκόσμια τάξη των πραγμάτων δεν θέλει επιχειρηματίες, ούτε μικρούς ούτε μεγάλους. Θέλει μόνο υπαλλήλους. Τους γεωργούς δεν θέλουν να τους κάνουν υπαλλήλους στη γη τους. Έλα εδώ Γεωργέ, με τα τόσα προβλήματα μπροστά μας θα το βρούμε και θα το θυμηθείτε.
Έλα εδώ Γεωργέ με τα τόσα προβλήματα, πούλα μου τα χωράφια σου και σε κάνω αφεντικό, επιστάτη, υπάλληλο όμως στην πρώην γη σου. Τι θέλεις να έχεις προβλήματα με τα χιόνια και όλα τα σχετικά και με τις χαμένες οδιές, σου δίνω ένα σίγουρο μισθό. Σε όλους θέλουν να δώσουν μισθό. Και όλοι με τους μισθούς για να θυμηθούν έτσι τις παλιές καλές μέρες θα μπορούν να πάρουν δάνεια για να ζουν στην υπερκαταναλωτική κοινωνία. Και όποιος όμως θέλει να πληρώνει τις δόσεις των δανείων και να μην του πάρουν ό,τι αγόρασε με αυτά, θα πρέπει να είναι υποταγμένος στη νέα τάξη των πραγμάτων. Τι άλλο έχουν κάνει? Έχουν χτυπήσει το θεσμό της οικογενείας. Ο θεσμός της οικογενείας δεν θα υπάρχει σε λίγο. Έχουν προβάλει πρότυπα πτιστέα οικογενειών που ζουν χωρίς την ευλογία του γάμου και της εκκλησίας. Οικογενειών ενός μόνο γονέως, μόνο πατέρας ή μόνο μητέρα. Οικογενειών με γάμους μεταξύ ομοφυλοφίλων. Τα πρότυπα τα οποία προβάλλονται διαλύουν τη χριστιανική λεγόμενη κοινωνία διαρκώς. Και αυτό το έχουν πετύχει. Έχουν πετύχει να εισάγουν τα ναρκωτικά στην καθημερινή ζωή. Έχουν πετύχει να εισάγουν τα ποτά και την άκρατη διασκέδαση στην καθημερινή ζωή. Και έχουν πετύχει κυρίως να βγάλουν το Χριστό και την ελπίδα από τις ψυχές των ανθρώπων. Τι μέλη γενέστε? Θέλουν να δημιουργήσουν τα τρία υπερκράτη και μετά να τα συνενώσουν. Μετά να ρίξουν, όπως είπαμε και πριν, τις κυβερνήσεις των πολιτικών, τη μία βέβαια μεγάλη κυβέρνηση, το κοινοβούλιο, και να φέρουν την παγκόσμια δικτατορία και τον ένα και μοναδικό αρχηγό τους. Όλα λοιπόν φαντάζουν πολύ δύσκολα. Όλα φαίνονται να σκεπάζονται από απελπισία. Στο κάτω-κάτω η απελπισία είναι το κύριο όπλο των παγκοσμιοποιητών. Αυτήν κυρίως παίρνουν σε όλο τον κόσμο. Αν θέλουμε ο κόσμος στον οποίο θα ζήσουν τα παιδιά μας να μην είναι ο κόσμος τον οποίο πριν λίγο περιγράψαμε όσον αφορά την κατάληξη αυτής της προσπάθειας των παγκοσμιοποιητών τουλάχιστον, αν θέλουμε τα παιδιά μας να ζήσουν σε ένα κόσμο καλύτερο από τον δικό μας, αν θέλουμε τα παιδιά μας να ζήσουν σε ένα κόσμο χωρίς απελπισία, χωρίς καταναγκασμό και χωρίς έλεγχο, θα πρέπει να θυμόμαστε ότι αυτός ο κόσμος θα πρέπει να έχει Χριστό. Αυτός ο κόσμος θα πρέπει να μην υιοθετήσει την πατρισκία. Όσον αφορά τις δυσκολίες που αντιμετωπίζουμε, επίσης θα πρέπει να βάλουμε καλά στο μυαλό μας το ρητό της Ορθοδοξίας που λέει «Η Κύριος με θυμών ουδείς καθημών». Στο κάτω-κάτω κανείς δεν μπορεί να μας επιβάλλει τίποτα για όσο χρόνο τα βλέπουμε όλα με μάτια ανοιχτά και ελληνικά.